170 τους στέλνει στην τράπεζα. Ούτε λιγότερο ούτε παραπάνω. Γιατί πήγα στην πρώτη ερώτηση και 300 ευρώ λέει να πλήρωνεις πάλι. Ο νόμος είναι να παίρνεις 70 ευρώ. Δεν πάει να τον πληρώνεις και 400, πάει με τα άτομα λέει. Άμα έχεις άτομα στο σπίτι. Δηλαδή εγώ όταν ήμουν στο δεξινόμενος κάτι παίρνω. Τέλος πάντων δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι εγώ είμαι μόνος μου και δικαιούμαι μόνο 70 και δεν πάει να πλήρωνω και 300. Αλλά τον μπάσταρο το 170 θα τα πάρει όλα στην τράπεζα. Όλα στην τράπεζα. Απλά το συμβόλαιο μου, πρέπει να πάρω το συμβόλαιο. Και κοίτα και εσύ κατέβασε αυτό το σπιτόγατο που ζω με κανένα σπίτι, γιατί εγώ δεν μπορώ να το βλέπω κάθε μέρα. Είναι εύκολο να σου δείξει Ιούλιπος και δείχνει και φωτογραφίες από σπίτια και τέτοια. Σε παρακαλώ, βοήθαμε και εσύ λίγο. Και τα πράγματα που έχουμε από εκεί, σιγά σιγά να τα πω στις εργατικές αυτό που κάνουν. Αυτό που δεν κάνουν τα πετάξουν να πάνε να γαμηθούν. Αρκεί πότε θα σου δώσει το συμβόλαιο, αυτό στείλει μου μάμ, σε παρακαλώ. Πότε θα πάρω το συμβόλαιο να ησυχάσω. Α, και ο γιατρός, άλλο από εκεί τώρα. Πάω εκεί, του λέω κάνουμε ξανά αυτό που έκανε εσύ με το αναπηρικό, το ίδιο ακριβώς. Και αρχίζει και μου λέει, τώρα δυσκόλυψαν τα πράγματα λέει, δεν ξέρω αυτό το ένα το άλλο. Αύριο φωνάξω στον οφόρο στο σπίτι να με πάρει για το λαιμό, γιατί δεν βγάζω άκρη αλλιώς. Δεν μπορώ να περπατήσω, θα τους πω. Και να πάνε στα επίγοντα στον οφόρο, δεν μπορώ να περπατήσω έτσι μόνο. Αλλιώς 2 μήνες περίμενε και σου δεν έχεις τίποτα. Να με δώσουν χαρτί από εκεί. Γιατί λέει πρέπει να πάρεις χαρτί για το λαιμό, λέει, οπωσδήποτε, ηλεκτρονικό. Αλλιώς δεν μπορώ να σε γράψω τίποτα με το χαρτί που σου έδωσε. Με έδωσε χαρτί, έχεις 4 σπονδύλους χαλασμένους και 2 νεύρα. Αλλά χαρτί, ηλεκτρονικά δεν με έδωσε τίποτα. Γι' αυτό σου λέω πρέπει να πάω. Κοιτάω αλλού γιατί κοιτάω λίγο το δρόμο. Πρέπει να πάει ηλεκτρονικά αυτό. Θα φωνάξω αύριο στον οφόρο να πάει στο νοσοκομείο στο παλιό να δούμε τι θα γίνει. Αν μάμα πες μου λίγο για το συμβόλαιο σε παρακαλώ και πάρουμε ένα τηλέφωνο να πάρω να δούμε τι θα γίνει. Πλήρωσα και κάρτα άλλα 28 ευρώ γάμισα τα θα έρθει ρεύμα τώρα θα έρθει τέτοια. Α, ευτυχώς δεν βρέχει να βγω στον δρόμο να μαζέψω ένα 30 να πάνε να γαμηθούν. Δεν τρέπομαι, αλλά τι να κάνω. Γυρτάω.